Υπάρχουν 3 π που μπαίνουν εμπόδιο στην ευτυχία σου και χρειάζεται να τα διαγράψεις από τη ζωή σου εάν θέλεις να αναπτυχθείς. Το πρώτο π. Πρόβλημα. Νομίζεις ότι το κάθε πρόβλημα ή δυσκολία που αντιμετωπίζεις στη ζωή σου είναι μόνιμα. Τίποτα δεν είναι μόνιμο, παρά μόνο η ψυχή σου. Όλα αλλάζουν και όλα μεταμορφώνονται. Κάτι νέο ξεκινάει. Αυτό είναι μέρος της ζωής. Η δύσκολη περίοδος που περνάς τώρα δεν θα είναι για πάντα έτσι. Δεύτερο π. Πεποίθηση. Όλες οι πεποιθήσεις που έχεις διαμορφώσει με τα χρόνια ή σου έχουν περάσει κάποιοι άλλοι και σε κρατούν πίσω, είναι καιρός να τις σπάσεις. Χρειάζεται να τις αντικαταστήσεις με νέες πεποιθήσεις που σε πάνε μπροστά και σου χαρίζουν δύναμη, ηρεμία και χαρά. Τρίτο π. Πόνος. Νομίζεις ότι ο πόνος είναι μόνο για σένα. Γι' αυτό σου συμβαίνουν οι δυσκολίες που βιώνεις. Το πώς αντιμετωπίζεις τον πόνο εξαρτάται από την προσωπική σου οπτική. Είσαι εδώ για να είσαι χαρούμενος και ευτυχισμένος και όχι για να πονάς και να ταλαιπωρείσαι. Πάρε το μάθημα, αξιοποίησέ το και προχώρα. Είσαι ένας υπέροχος άνθρωπος με απεριόριστες δυνατότητες και χαρίσματα που χρειάζεται μόνο να πάρεις την απόφαση να τα αξιοποιήσεις. Τιμήσου. Τα όνειρά σου απέχουν μόνο μία απόφαση από εσένα.